Καταλαβαίνω, μπορεί να θέλεις άλλη designer, real estate, αλλά στην Ελλάδα έχουμε φτώχεια. Οπότε θα σου δώσουμε ό,τι έχουμε. Στο κέντρο υπόγειο πάρτο, σχολιά τα μη κοφάτο. Ρολόι βεντέλη, Hello Kitty, ρε σου είπα πάρτο. Μπλούζα και street πάρτο. Μόνο για σένα 12 ευρώ με βραχιολάκι και γονκάρδα. Πάρτο! Και γκομενάκι πάρτο. Και στο μυαλό μου πάρτο. Τον παππού, τη μαμά, σου είπα πάρτο. Όπα, θα μας πάρει και τα σόβρακα. Και το βρακί μου πάρτο. Τα καλά, όσα στερηθήκαμε παλιά. Νιώθω πως θα καταφέρει να προσφέρει στην Ελλάδα τη νίκη ξανά. Δες τον καλά, 21 χρόνια μετά. Στο ΑΚΑ θα βάλει φωτιά. Σήκωσε το γάμι με. Βέβαια, αν δεν σου φάει τη θέση κάμια μαρσούλα. Φέρτο μασακίλα, φέρτο μασακίλα, φέρτο μασακίλα, φέρτο. Σου είπα φέρτο μασακίλα, φέρτο μασακίλα, φέρτο μασακίλα, φέρτο. Σου είπα φέρτο.